Καλησπέρα σε όλους. Το περιμένατε, αλλά έσκασε νέο βίντεο. Λοιπόν, πάμε να φάμε. Γιατί μιλάω σαν Λίκα. Νέο βίντεο πάνε. Σήμερα έχουμε και καμεραμάν. Λοιπόν, τώρα βγαίνουμε από το σπίτι και θα τα πούμε έξω. Παίρνουμε τον μπούλο. Easy, slow. Ντας. Άιντε, τσάου σπίτι. Πάμε! Πάμε όλοι. Άιντε, τσάου. Ναι, παιδιά, γάμα τα που πήρα ροζ. Τον πήρα 8 ολόκληρα ευρώ. Κοίτα. Γεια σου, Μάγκης. Λοιπόν, για κοίτα λίγο piercing στην Αθήνα. Μπορώ εγώ να στείλω στο χοντρό. Ναι, αυτός κάνει με πιστόλι. Βελόνα. Βελόνα, πόσο κάνει? Κάνα σακετάρι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα piercing στη μύτη και μετά πάμε να φάμε. Να μας πεις μια δήλωση που θα κάνω σκουλαρίκι στη μύτη. Τίποτε, τι να πω, κάτι καινούργιο θα είναι πάνω σου. Πάμε τώρα να δούμε, γιατί δεν έχω κλείσει και ραντεβού. Οπότε μπορεί αυτό το πλάνο να μην βγει καν. Αλλά η προσπάθεια μετά. Κόκκινη βερμούδα και μπλε παπούτσια, σαν αστυνομικός θα είμαι. Λοιπόν, πάμε να κάνω ένα piercing στη μύτη. Εδώ. Γιατί έπρεπε. Οπότε ναι. Και μετά πάμε να φάμε κάτι. Και βλέπουμε. Όλοι subscribe, γιατί στους 500 subscribe βάφω εγώ και αυτό στα μαλλιά του. Χάστηκε ο κόλλος. Λοιπόν, δεν βρίσκω το μαγαζί, αλλά θα το βρω ρε φίλε, δεν πάει. Εγώ είμαι professional. Να βγάλουμε το χάρτη, από τη τσάντα. Και να έχει το χάρτης. Λοιπόν, πάμε να βρούμε το μαγαζί, δεν το έχουμε βρει ακόμα. Αλλά δεν μπορεί, θα το βρω, πόσο δύσκολο αυτό είναι. Θα μπορούσε πολύ να ήταν αυτό. Δείξε λίγο τον Παναγιώτη. Δείτε πως είναι και δείτε εμένα. Το τρίπ μου. Ό,τι καλύτερο, εσύ βλάκα, σαν μαλάκα εσύ. Λοιπόν. Αυτό είναι. Είμαστε εδώ στο μαγαζί και γράφει επιστρέφω σε λίγο. Ήθελε να χέσει ο άνθρωπος, μαλάκα. Τέλος πάντων. Τον πήραμε τίλο, ο άνθρωπος ήταν ευγενέστατος, είπε ότι έρχεται. Οπότε εντάξει, κομπλέ. Να ανυπομονώ να έρθει, γιατί θέλω full να κάνω αυτό το piercing. Λοιπόν, έλα και εσύ. Είμαστε εδώ με Σάντσο, ο άνθρωπος έρχεται. Ήθελα να σας θυμίσω ότι να μας κάνετε follow στο Instagram, θα τα έχω εδώ τα Instagram μας, κοντονών, και στο TikTok, θα τα έχω κάπου εδώ. Οπότε αυτά, περιμένουμε να έρθει ο άνθρωπος, το επόμενο πλάνο θα είναι μάλλον που θα μου τρυπάει τη μύτη. Τσάου. Δεν έχει ξεκινήσει και γαργάλισε. Εσύ τι έχεις να πεις? Έχω να πω, ήταν μια τεράστια διαφορά. Εσύ τι έχεις να πεις? Κλαίει. Τι κλαίει γελάει. Έχω να πω ότι μπορεί και να το κάνω κι εγώ, δεν ξέρω, θα δω. Βλέπω ότι θέμενε. Απ' τη συγκίνηση. Αχ, τι μας βρήκε. Από τη συγκίνηση. Αχ, τι μας βρήκε. Συγκινήθηκα που επιτέλους λέει θα κάνω πίσω στη μύτη. Ναι ρε. Λοιπόν, για γίναμε λίγο πλάγια. Για να τεντράρουμε. Τελευταία δευτερόλεπτα. Πώς είσαι έτσι στο βίντεο. Ωραία, ναι, εκεί μπαίνει, φαίνεται ωραίο. Τώρα τον ζωγραφίζουμε. Έχεις μια ελιά στη μύτη. Τέλειο. Όχι, όντως είναι και μια ελιά στη μύτη. Μπράβο μου. Να βάζει ένα κυκλάκι τέτοιο. Υπάρχει. Επί 15 ζούμε για το μάτι του. Λοιπόν, ήρθε η ώρα Της αλήθειας. της ρεβίθιας. Ήρθε η ώρα της ρεβίθιας. Θα το βάζουμε ένα ματσούκι στη μύτη. Πού το βάζετε στη μύτη? Όχι εδώ. Εδώ θέλω, στο πλάι. Ναι, ρε ηλίθεια. Κάτσε Όχι ρε. ανάμεσα σαν τον Καποδίστρια. Ξέρει τι κάνει ρε. Κάτσε. Γιατί
Στο κάνω σαν τουαλέτα. Σωλήνα να σου βάλω. Ασχούρα μετά κάνω και στο ναυαλό. What the fuck? Πω μαλάκα. Όντε. Βαρύ. Να έχεις εξέχει ένα ματσούκι από τη μύτη σου. Είναι Βαρύ, πολύ φίλε, έξαλλο. βαρύ. Είναι πάρα πολύ έξαλλο. Αλλά δεν πονάει τώρα καθόλου. Μια δήλωση. Εντάξει, κάντε το, αξίζει. Κάτσε να Πώς με χώρες να βρω. Μπαπ. Σι. Μπουπ. Μπον. Μπήκε. Πέρα. Wow. Βλέπω το δάκρυμα να τρέχει. Ναι, ρε μπρο. Μπήκε. Μπήκε. Το βάλε. Είσαι κούκλα, μα θέλω να σου πω. Έχει μπει ένα και γάμω τα κρικάκια. Γρήγορα. Έτοιμος. Κάτι δεν είναι. Μια δήλωση. Εντάξει, αξίζει. Αξίζει. Πω, πόσο smooth μπήκε. Στην Μόνο ίδια στην κράκα. Χιλγίου μου, χιλγίου. Σουπ. Τζουπ. Κουρουπ. Εδώ θα να πάμε πολύ σωλήνα δηλαδή. Να πάσω στο πίσω σωστά, καταλάβεις. Το έκανα και αυτό, Θεέ μου. Ναι ρε φίλε, είχα κάνει λάμπρετ και δεν είχα κάνει στη μύτη. Έχεις βάλει λίγο αίμα εδώ. Αλήθεια. Έλα. Με συγχωρείς που με τρύπησε κάτι. Δεν ξέραμε, δεν ήξερε ο οργανισμός μου. Λοιπόν, αυτό Τώρα νιώθω μπορεί να τέλειο. το κρατήσει έτσι ή το μπιλάκι μπορεί να το βάλεις από τη μέσα πλευρά. Μου πάει, εδώ βλέπω και τον εαυτό μου. Εδώ νομίζω είσαι κομπλέ. Εδώ θα κάνουμε τι θέλεις. Δεν θέλω Το καθόλου. έκανε και αυτό. Λοιπόν, μάγκες, έκανα την τρύπα. Είμαστε εδώ με τα παιδιά. Καυλωμένη πλατεία Τώρα που θα Βικτωρίας. πάμε? Πλατεία Ελευθερία. Όχι, καυλωμένη πλατεία Βικτωρίας. είπα, δεν ήταν πλατεία Ελευθερίας. Ποια πλατεία Βικτωρία? Ομόνια, πάμε. Πλατεία Μέμου. Τέλος πάντων, κομπλέ. Τώρα που θα πάμε? Αρωνού. Κομπλέ. Όταν βρούμε που θα πάμε, θα σας ανοίξω. Λοιπόν, βρήκαμε που θα πάμε village να φάμε κάτι. Και αυτό, τα λέμε στα village. Wow. Εδώ ήρθαμε στο περιπτώρο να πάρει μοιράκι και πάμε village. Νομίζω είμαστε top. Τι λες εσύ? Πάμε village να φάμε. Ο άλλος έφυγε. Οπότε μείναμε οι δυο μας, συνεχίζουμε εμείς οι δύο το βίντεο. Αυτά. Λοιπόν μάγκες, σκάσε. Λοιπόν μάγκες, είμαστε εδώ στο Alban Park. Θα κάνουμε πολλά πράγματα, τώρα θα δείτε εμένα να χέζουμε πάνω μου. Οπότε ναι, σας αγαπάμε. Θα μπούμε τώρα σε κάτι που γυρνάει. Θα μπούμε σε κάτι που κάνει. Πώς κάνει, πώς κάνει. Κοίτα πως κάνει. Το βγάλανε. Καρπίδι ρε μαλάκα. Το βγάλανε. Εδώ θα μπούμε σε αυτό που γυρνάει. Πού πάει τέρμα πάνω. Όχι σε αυτό. Α, Κάτσε να δείξω εγώ γιατί είσαι. Αυτό εδώ. Αυτό. Ναι, γιατί δεν ήσουν 14. Ω, τι βάλανε! Τι είναι αυτό? Μπαίνουμε σε αυτό να δούμε τι είναι. Δεν πειράζει. Πάμε. Λοιπόν, σας αγαπάω πολύ. Τα λέμε. Τσάου. Λοιπόν, παιδιά, μόλις φάγαμε. Έφαγα ένα χοντόκι εδώ. Επειδή εμείς δεν μας φτάνει, θα πρέπει να πάμε και στα goodies. Κουμπλέ, πάμε goodies. Όπα, δεν βγάζω τα γέλια. Λοιπόν, πάμε goodies, να φάμε.
Αυτά. Εδώ φιλέτο καρδιάς όποιος θέλει. 50 ευρώ. Μια ελέγχεται τα 5. Κάτι ωραία μυαλά έχει. Μιλάμε για ηλίθιο, παιδιά. Λοιπόν, μάγκες, επειδή στα περισσότερα παιχνίδια δεν μας αφήνουν να έχουμε κάμερα, γι' αυτό έχουμε αυτό το ότι δεν παίζουμε σε πολλά παιχνίδια. Θα μπούμε σε αυτό που μας αφήνουν, νομίζω, να έχουμε κάμερα. Οπότε ναι, αυτό. Από εδώ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε αυτό το παιχνιδάκι. Εδώ με Σταύρο. Οπότε όταν θα μπούμε τραβάμε. Τσάου. Λοιπόν, δίνουμε λίγο τα στοιχεία μας. Ναι. Κοίτα. Τώρα τι περιμένουμε? Δεν μας αφήνουν τώρα να μπούμε. Εσύ θα πατήσεις το 18 πάνω. Οκ. Α, μόνοι μας. Ωραία. Ευχαριστούμε. Επιτρέπετε να τραβάμε βίντεο. Είδες. Ευχαριστούμε. Όλοι subscribe, μάγκες, όλοι subscribe. 18. Κάπου εδώ πάνω λέει. Πού το γράφει το νούμερο? Λοιπόν, εδώ. Ναι, πάρ' τα αρχίδια μου. Ναι, μπες πιο μέσα, βρε ηλίθιε. Έχει κόκκινα φωτάκια, λέτε να είναι Σεξι. σεξι. Καλά, Μαλέξα, συμπιέσαι το θα πέσει τρέλι πάνω μου τώρα, να ξέρετε. Δεν πειράζει, καλά να πάθεις. Ωραία. Θα μου ξυπνήσω ένα... Στη βέρα μου θα πατήσω. Σου πω μια ρομαντική βόλτα. Μπαμπά, Ναι. τι έκαναμε? Παμπά. Μπαμπά, είναι μόνο 9. Age is just a number. Τι! Αφήστε ρε παιδιά. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα είναι ένα καλό πράγμα. Φαντάσου Μαλάκα να κάνω ένα έτσι και να μου φύγει το γύρισμα. Ω, ναι. Όπα, ξεκινάμε. Πιο γρήγορα πήγαινα με το κάρτ. Εγώ συμπιεστεί από εκείνη τη σαλάτα. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, εδώ. Τώρα που πάμε να πάμε να πάμε. Αλήθεια. Λοιπόν, πάμε. Το κουλίνο σαν πίσω, δεν θέλω να πάμε να πούμε πίσω. Θα φάμε copyright. Θα φάμε copyright. Τώρα πάμε ανάποδα. Άμα τραβήξω και το λευκό τι γίνεται. Δεν πρέπει να τράβεις. Έτσι πήγαινε και στην αρχή πριν. Να έρθουνε καθόλου. Θα γίνει σάκουι. Σωστός. Όλα τα φλάσ στην τελικά. Πιο γρήγορα! Πάκα! Πού ρε μαλάκα! Πώς πάει έτσι! Και το κινητό και το πορτοφόλι. Άρα με κρατάω, σήκω! Το γυαλί! Το γυαλί! Τι κάνει αυτό? Τι κάνεις εκεί? Αλήτη! Αλήτη! Λοιπόν, τώρα δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Μάλλον θα μπούμε σε κάνα δυο παιχνιδάκια. Θα μπούμε στα καρτ. Μπούμε στα καρτ να τραβήξουμε και βίντεο. Οπότε ναι, τα λέμε στα καρτ. Μας τελείωσε. Ήταν ένα ωραίο βίντεο πιστεύω. Βέβαια φύγαμε λίγο απότομα γιατί μας διώξανε. Οπότε αυτά. Τσάου.